Το Ισραήλ είναι και ο αντίπαλος της Κύπρου στον πρώτο επίσημο αγώνα της εθνικής μας ομάδας ποδοσφαίρου, ο οποίος αφορούσε στα προκριματικά του Παγκοσμίου Κυπέλου του 1962. Το Διοικητικό Συμβούλιο της ΚΟΠ όρισε ως προπονητή και εκλέκτορα της εθνικής ή μειχτής ομάδας της Κύπρου τον Αργύρη Γαβαλά, τον προπονητή που υπηρέτησε δημιουργικά την ΑΕΛ και τον Απόλλωνα από το 1932 μέχρι και το 1962. Τον Σεπτέμβριο του 1960 ο Αργύρης Γαβαλάς καλεί στην προεθνική ομάδα 24 ποδοσφαιριστές και ύστερα από σειρά προπονήσεων και φιλικών αγώνων καταλήγει στους 15 διεθνείς που θα στελέχωναν την ομάδα της Κύπρου στον πρώτο επίσημο αγώνα της στις 13 Νοεμβρίου. 5 ποδοσφαιριστές προήρχονται από την Ομόνοια: ο τερματοφύλακας Νίκος Ελευθεριάδης, ο αμυντικός Κώστας Παναγιώτου, ο μεσοεπιθετικός Ανδρέας Χριστοδούλου Πάκος, ο επιθετικός Παναγιώτης Κοντεάτης Τσελεπής και ο επιθετικός Ανδρέας Κακουλής. 4 ποδοσφαιριστές από την Ανόρθωση: ο αμυντικός Πάμπος Χαραλάμπους, ο μεσοεπιθετικός Δημήτριος Ζάγγυλος, ο οποίος τον επόμενο χρόνο μετεγράφει στην ΑΕΚ Αθηνών, ο μεσοαμυντικός Αντώνη Τσούκας Καράς και ο μεσοεπιθετικός Μιχάλης Γιασεμί Σαλής. 2 από τον πεζοπορικό: ο επιθετικός Γιώτης Καραβοκύρης και ο αμυντικός Μιλτής Μιχαηλίδης. 1 από τη Νέα Σαλαμίνα: ο μέσος Βασίλης Αριστοτέλους Δημητρούδης. Από τον ΑΠΟΕΛ ο μέσος Κυριάκος Παντελίδης. Από τον Ολυμπιακό ο τερματοφύλακας Σταύρος Χατζή Μιχαήλ Μουτάς. Και βέβαια από τον Απόλλωνα ο κεντρικός επιθετικός Πανίκος Κρυστάλλης, ο οποίος επίσης τον επόμενο χρόνο μετεγράφει στην ΑΕΚ Αθηνών. Η εθνική ομάδα εντατικοποιεί τις προπονήσεις και σε φιλικό αγώνα στο Γασιπί στις 2 Νοεμβρίου νικά την ομάδα της Ελδίκ με 7-1. Την 5η 10 Νοεμβρίου φτάνει στον αερολιμένα Λευκωσίας η αποστολή του Ισραήλ, την οποία υποδέχεται ο πρόεδρος της ΚΟΠ Νίκος Τηλιανάκης. Την Παρασκευή 11 Νοεμβρίου η εθνική πραγματοποιεί στο γήπεδο του Κεραυνού Στροβόλου την τελευταία της προπόνηση και οι διεθνείς αποσύρονται προς ανάπαυση στα ακρογιάλια της Κερίνιας, όπως χαρακτηριστικά γράφει ο τύπος της εποχής. Οι διεθνείς διαμένουν στο ξενοδοχείο Ντόουμ Κατσελής, προπονούνται στον Πράξανδρο και βολτάρουν στο γραφικό λιμανάκι, από όπου και η φωτογραφία με τους Κρυστάλλι, Πάκο και Πάμπο Χαραλάμπους. Την Κυριακή 13 Νοεμβρίου 1960, ημέρα διεξαγωγής του αγώνα, ο τύπος προβάλλει πρωτοσέλιδα το μεγάλο και ιστορικό γεγονός με δηλώσεις προπονητή και παιχτών. Όλοι εκφράζουν την αισιοδοξία και τον ενθουσιασμό τους. Καταχωρείται επίσης και σχετική διαφήμιση στον τύπο, η οποία ενημερώνει ότι η συνάντηση ηθλοθετήθη διαβαρητήμου κυπέλου υπό των τουριστικών γραφείων Λούις, ενώ αναφέρεται και σε παγκύπριο συναγερμό. Κι ήταν όντως έτσι, αφού, όπως γράφουν οι εφημερίδες της εποχής, 15 και πλέον χιλιάδες Κυπρίων φιλάθλων εξ όλων των σημείων της νήσου κατέκλυσαν το στάδιον Γασιπί δια να παρακολουθήσουν την συνάντηση. Συνάντηση που έληξε ισόπαλη 1-1, καταγράφοντας το πρώτο καλό αποτέλεσμα για την εθνική μας ομάδα, η οποία αγωνίστηκε με τους Ελευθεριάδη, Πάμπο, Κώστα, Μιλτή, Καρά, Βάσο, Ζάγγυλο, Σαλή, Πανίκο, Πάκο και Τσελεπή. Ο αγών υπήρξε ταχύς, ζωηρός και πλήρης ωραίων και εναλλασσομένων θεματικών φάσεων, γράφουν οι αθλητικοί συντάκτες, εκφιάζοντας γλαφυρότατα τους διεθνείς μας. Αληθινός κυματοθράφστης η αμυνά μας απέκρουε τα συνδυασμένα σε εβραϊκάς επιθέσεις. Εξαίρετος ο τερματοφύλακας Ελευθεριάδης έσωσε το τέρμα από βεβαίας εκπορθήσεις. Ο Κώστας και ο Καράς εσκόρπισαν ρίγη πραγματικής συγκινήσεως με την εκπληκτική απόδοσή των. Ο κεντρικός κυνηγός μας Πανίκος, θαυμάσιος, διήφθηνε μαεστρικά την επίθεση. Ολόκληρος η ενδεκάς απέδωσεν ό,τι η δύνατο. Ο ηρωισμός των Κυπρίων επιλέκτων εξουδετέρωσεν την τεχνική ανωτερότητα των αντιπάλων. Γίνεται δε ιδιαίτερη αναφορά στον αείμνηστο Καρά, ώστις ελιποθύμησε μετά τον αγώναν λόγω της συνεχούς και εξαντλητικής επί 90 λεπτά προσπαθίας του. Και η περιγραφή των 2 τερμάτων από τους αθλητικούς συντάκτες της εποχής. Βρισκόμαστε στο 21ο λεπτό. Η ομάδα μας κατέρχεται από τα αριστερά.
Ο Πάκος παίρνει ωραίαν σέντρα, ξεκαθαρίζει στον ταχύτατο Σαλί που με έναν κεραυνό καρφώνει την μπάλα στα δίχτυα του Ισραήλ. Αλλιαφιλότιμη η τύχη δεν μας αφήνει να χαρούμε και πολύ την νίκη μας. Οι αντίπαλοι ανασυντάσσονται αμέσως, επιχειρούν μιαν έξοχον κάρδον και ο έξω αριστερά Λέβη με κεφαλιάν ισοφαρίζει τον αγώνα στο 32ο λεπτό. Έτσι ολοκληρώθηκε ο πρώτος επίσημος αγώνας της Εθνικής Κύπρου με το Ισραήλ, τον οποίο διεύθυνε ο Ιουγκοσλάβος διαιτητής Πάιτς. Αξίζει να σημειώσουμε ότι ένας εκ των αθλητικογράφων που περιέγραφαν και ραδιοφωνικά τον αγώνα για το ΡΙΚ ήταν ο Πάμπος Αβρααμίδης, ο οποίος 8 χρόνια αργότερα ανέλαβε ως προπονητής της Εθνικής Κύπρου. Στον επαναληπτικό αγώνα που έγινε στο Ισραήλ στις 27 Νοεμβρίου 1960, η Κύπρος έχασε με 6-1 και απλίστηκε. Οι αρχές ενθουσιασμού όμως από εκείνη την πρώτη επίσημη συνάντηση στο Γασιπί στις 13 Νοεμβρίου 1960 με την λεβέντικη προσπάθεια των διεθνών μας θα αντιχούν πάντα στην ιστορία, γιατί συνοδεύουν και το πρώτο βήμα της μικρής αγαπημένης μας πατρίδας ως ανεξάρτητου κράτους.